Κυρία Μιχοπούλη, φετινή παρουσία της Espresso Professional στην Ξενία, στην Ξενία 2023. Υπάρχει κάτι καινούριο που παρουσιάζεται φέτος? Βεβαίως, κάθε χρόνο η Espresso Professional έχει να πει κάτι. Φέτος το ξεχωρίσαμε και στο περίπτερό μας. Κάναμε ένα περίπτερο που έχει δύο διακριτούς χώρους. Η μία πλευρά έχει το μπαρ με τους παραδοσιακούς, με τις παραδοσιακές γεύσεις και τα κοκτέιλ, συνταγές και τα κοκτέιλ του καφέ που κάνουμε κάθε χρόνο και ο κόσμος τα ζητά και τα θέλει, παραδοσιακά πια. Και ταυτόχρονα περιγράφουμε και την ανακύκλωση, που είναι η μεγάλη μας προσπάθεια, που κάθε χρόνο μεγαλώνει η συμπεριφορά των συνεργατών μας για το πόσες κάψουλες ανακυκλώνουν και για μας είναι και το μεγάλο επίτευγμα. Ταυτόχρονα, στο δεύτερο section μιλάμε για την τεχνολογία, τις μηχανές της εμπιστοσύνης και απόλαυσης, όπως περιγράφω εγώ. Φέτος έχουμε να μιλήσουμε για τη Momento & Milk. Είναι αυτή εδώ. Είναι μία μηχανή η οποία έχει ένα upgrade software-ικά που πλέον φτιάχνει και κρύο καφέ, εκτός από το ζεστό καφέ, συνταγές όπως καπουτσίνο και φρέντο καπουτσίνο. Και ταυτόχρονα έχουμε και τους καφέδες μας. Γιώργο, θα μας πεις, έχουμε και τον coffee expert εδώ. Ο Γιώργος Γερονίκος, κύριε Γερονίκο, παρακαλώ. Γιατί έχουμε λανσαρίσματα νέων καφέδων. Φέτος η σειρά των προϊόντων μας έχει μεγαλώσει σε 21 διαφορετικές ποικιλίες καφέ. Έχουμε δύο σπάνια origin εξωτερικής ποιότητας από τα νησιά Καλαμπάκος και το Νεπάλ που απευθύνονται αποκλειστικά σε εστιατόρια ψηλής γαστρονομίας. Η τελευταία προσθήκη μας είναι ο καφές Νεσκιόλα. Ένα χαρμάνι πλούσιο με γεύση φουδουκιού με νότες από πραλίνα, μπισκότο και δημητριακά. Ευχαριστώ. Και να κλείσω λίγο με την εκπαίδευση που θέλει να κάνει η Nespresso Professional και η Nespresso ότι είναι μια εταιρεία που μιλά για τη βιωσιμότητα και θα συνεχίσει να προσπαθεί για το well-being των καλλιεργητών του καφέ όσον αφορά την κοινωνία των καλλιεργητών και την οικονομία, για την καλλιέργεια του ίδιου του καφέ, για τη χρήση του αέναου υλικού που είναι το αλουμίνιο και για την μεγάλη προσπάθεια, όπως ξεκίνησα, που γίνεται για την ανακύκλωση. Που όλο αυτό το προσφέρουμε στους συνεργάτες μας με τις παραγγελίες τους. Παραλαμβάνουν δωρεάν υλικά ανακύκλωσης, δωρεάν παίρνουμε τις χρησιμοποιημένες κάψουλες και διαχωρίζεται πλέον το υλικό, ο καφές κομποστοποιείται και γίνεται φυτικό λίπασμα και το αλουμίνιο ξαναχρησιμοποιείται, γίνεται πάλι κάψουλες ή άλλα αντικείμενα. Και εγώ σας ευχαριστώ.